αυτό το βίντεο και εγγραφείτε στο κανάλι μας, ώστε να μην χάσετε το περιεχόμενο αιχμής μας. Επίσης, φροντίστε να πατήσετε το εικονίδιο κουδουνιού για να είστε οι πρώτοι που θα μάθετε για τα νέα βίντεο. Ας ξεκινήσουμε. https://www.youtube.com Watch Q2BJR's TIBT4 Transcript. Τις τελευταίες εβδομάδες, η νυχτερινή Αθήνα βουίζει από ψιθύρους και συζητήσεις γύρω από τη Μελίνα Νικολαΐδη και τον Νίκο Οικονομόπουλο, χωρίς ωστόσο να υπάρχει κάποια ξεκάθαρη επιβεβαίωση που να μετατρέπει τις φήμες σε βεβαιότητα. Η έντονη παρουσία της νεαρής ηθοποιού στο νυχτερινό κέντρο, όπου εμφανίζεται ο δημοφιλής τραγουδιστής, σε συνδυασμό με τις διαδικτυακές της αναρτήσεις και τη γενικότερη άνεση που φαίνεται να υπάρχει μεταξύ τους, έχει πυροδοτήσει ερμηνείες και σενάρια. Παρ' σε όλα αυτά, όσοι παρακολουθούν πιο προσεκτικά τις κινήσεις τους, διαπιστώνουν πως η εικόνα που προκύπτει είναι περισσότερο εκείνη μιας ζεστής και ουσιαστικής σχέσης βασισμένη στη φιλία, την εκτίμηση και τη μακροχρόνια γνωριμία, παρά ενός ιδηλίου που προσπαθεί να μείνει κρυφό. Σύμφωνα με όσα έχουν δει το φως της δημοσιότητας, η Μελίνα Νικολαΐδη και ο Νίκος Οικονομόπουλος γνωρίζονται εδώ και αρκετά χρόνια. Όμως το τελευταίο διάστημα φαίνεται πως έχουν έρθει πιο κοντά, κυρίως λόγω κοινών φίλων και παρόμοιων προβληματισμών. Η Μελίνα δεν έχει κρύψει ποτέ τον θαυμασμό της για τον Νίκο ως καλλιτέχνη, καθώς από μικρή διασκέδαζε στα μαγαζιά όπου εμφανιζόταν και γνώριζε καλά το ρεπερτόριο του. Σήμερα όμως, όπως αναφέρουν άνθρωποι από το περιβάλλον τους, αυτός ο θαυμασμός έχει εξελιχθεί σε μια βαθύτερη εκτίμηση και για την ανθρώπινη πλευρά του τραγουδιστή. Η συχνή παρουσία της στο Φάντα, όπου εκείνος εμφανίζεται στο ανανεωμένο του πρόγραμμα, καθώς και τα βίντεο που ανεβάζει στα social media, ενισχύουν το ενδιαφέρον του κοινού, χωρίς ωστόσο να ξεπερνούν τα όρια μιας φιλικής στήριξης. Ιδιαίτερο ρόλο σε αυτή την ιστορία παίζει και η σχέση του Νίκου Οικονομόπουλου με τη μητέρα της Μελίνας, τη Δέσποινα Βανδύ, η οποία είναι γνωστό ότι διατηρεί μαζί του άψογες σχέσεις εδώ και χρόνια. Οι δύο καλλιτέχνες έχουν συνεργαστεί στο παρελθόν, τόσο στην Αθήνα όσο και στη Θεσσαλονίκη, δημιουργώντας έναν δεσμό αμοιβαίου σεβασμού και εκτίμησης που παραμένει ζωντανός μέχρι σήμερα. Το στιγμιότυπο του 2023, όταν η Δέσποινα Βανδύ επισκέφτηκε τον τραγουδιστή στην πύλη Αξιού, μπήκε στο καμαρίνι του και ανάρτησε εκ τους φωτογραφία με ιδιαίτερα θερμαλόγια. Αποτελεί μία ακόμη ένδειξη ότι η σχέση τους ξεπερνά τα στενά όρια της επαγγελματικής συνεργασίας και αγγίζει το επίπεδο της ειλικρινούς φιλίας. Συνολικά, η εικόνα που σχηματίζεται είναι αυτή μιας στενής ανθρώπινης σχέσης, η οποία αφήνει περιθώριο για ερμηνείες, χωρίς όμως να προσφέρει σαφή στοιχεία που να επιβεβαιώνουν κάτι περισσότερο από μια δυνατή φιλία. Η συχνή συνύπαρξη, οι δημόσιες εμφανίσεις και οι διαδικτυακές αλληλεπιδράσεις είναι αρκετές για να τροφοδοτούν τη φαντασία και τη συζήτηση, όχι όμως και για να οδηγήσουν σε ασφαλείς συμπεράσματα. Έτσι, μέχρι να υπάρξει κάποια ξεκάθαρη τοποθέτηση από τους ίδιους, η ιστορία της Μελίνας Νικολαΐδη και του Νίκου Οικονομόπουλου παραμένει ένα από τα πιο πολυσυζητημένα, αλλά και πιο ενιγματικά κεφάλαια της εγχώριας κοσμικής επικαιρότητας. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε!